Το σημαντικότερο που έχει να προτείνει το κέντρο Λόγος και Γραφή μετά από τα 30 χρόνια λειτουργίας του είναι ο ρόλος του ειδικού θεραπευτή σαν ισότιμο και ενεργό μέλος μιας ορθά πλαισιωμένης διεπιστημονικής ομάδας. Ένας θεραπευτής που οφείλει να αναδεικνύει το δικό του θεραπευτικό πρόσωπο από το να γίνεται διαχειριστής αξιόπιστων επιστημονικών μεθόδων και τεχνικών. Το Λόγος και Γραφή ξεκίνησε σε μια εποχή που οι επιστημονικές μέθοδοι δεν είχαν αναδειχθεί στο βαθμό που σήμερα συμβαίνει. Κι όμως τα αποτελέσματα ήταν απόλυτα θετικά. Η επιτυχία ανήκε στον ειδικό θεραπευτή που ήταν αυθεντικός, αναζητούσε γνώση, αξιοποιούσε μεθόδους, χάραζε δρόμους, παρήγε υλικό, έθετε στόχους στο πλαίσιο μιας σχέσης που ο ίδιος είχε δημιουργήσει. Είναι ο αυθεντικός θεραπευτής που δεν παραμένει ο ίδιος στη διάρκεια της επαγγελματικής του πορείας, αλλά διαρκώς εξελίσσεται. Η επιστήμη εξακολουθεί μέχρι σήμερα να παράγει νέες θεραπευτικές προτάσεις που στοχεύουν στο καλύτερο θεραπευτικό αποτέλεσμα. Οι προτάσεις είναι πολλές γιατί έχουν να απαντήσουν στα πολλά και διαφορετικά ερωτήματα των θεραπευτών. Λογική συνέπεια, η ψευδαίσθηση των πολλών διαφορετικών μοντέλων. Ο ειδικός θεραπευτής που νιώθει υπερβαλλικά ικανοποιημένος από την κάλυψη των γνώσεων που του λείπουν, φέρνει σε δεύτερη μοίρα την ικανότητά του να σχετίζεται. Η ικανότητα του θεραπευτή να σχετίζεται με το παιδί και το γονιό του αναδεικνύει τη σημαντικότητα της θεραπευτικής σχέσης. Μία σχέση που σήμερα διδάσκεται αλλά δεν βιώνεται. Η θεραπευτική σχέση είναι επιτυχής όταν έχει βιωθεί σαν σημαντική αξία αυτής της ιδιαίτερης διαπροσωπικής επαφής και όχι όταν έχει ταυτιστεί σαν ένα εργαλείο επίτευξης ενός καλύτερου θεραπευτικού αποτελέσματος. Σήμερα που υπάρχει επιστημονική εξέλιξη. Σήμερα που η γνώση μεταδίδεται εύκολα. Σήμερα που οι εξειδικεύσεις αναδεικνύονται. Σήμερα που οι μέθοδοι θεραπείας πολλαπλασιάζονται. Θέλουμε να φτάσουμε εκεί που ξεκινήσαμε. Θέλουμε να δούμε τον επιστημονικό θεραπευτή. Να έχει πρόσωπο και να πρωτοπορεί. Να γνωρίζει και να εκπαιδεύεται. Να προβληματίζεται και να αμφισβητεί. Να δημιουργεί και να ονειρεύεται.